Σεμνούς σας βλέπω, Στο Πανελλήνιο. Μόνο στο Facebook. Zoom. Πες τα. Και τη συμπλήρωση και το δεύτερο είναι ότι τα μαγαζιά που πάμε δεν έχουν τον κόσμο που θα ήθελα εγώ να δω. Καταγράφηκε. Όλους γερουξούρες πάμε. Ωραία. Θα συζητηθεί στην ομάδα διαχείρισης. Το ένα το πρωί το πήρα αυτό που κοιτάζε από κάτω τα κομμάτια. Την επόμενη φορά στο νηπιαγωγείο. Πετήσανε το κατασκευαστή. Κάνει για τον Και εγώ που δεν ξέρω, Θα να δούμε και τι έμεινε. τι ωραία που κάνει ένα φουγόνο, ξέρετε, κατάμορες, μου θα λες κάτι. Καλά, πού πήγε το κατσί, το αρνί έφυγε. Έχουμε και ένα δεν είναι όλα. Σου μάζα κλαμπ όλα τα μοντέλα.